Γενικά να ρωτήσετε πιο ανεβασμένοι. Πάμε. Τι να μου κάνει μια ερώτηση, θα σου πω. Κοίτα, κάτω μια ερώτηση, γιατί εγώ δεν ξέρω. Εσύ δεν μου κάνεις ερώτηση. Εγώ είμαι καμερανά. Ναι. Υπόλοιπο. Πώς έτσι δεν είναι. Ναι, έτσι είναι τα παιδάκια. Δεν θέλει να ρωτήσει. Ο Γιώργος δουλεύει στους γιατρούς χωρίς σύνορα. Εκεί πέρα που Περίπου πήγαμε. πόσα άτομα έρχονται εδώ την ημέρα? Τώρα αυτό δεν είναι καθαρό, τώρα αυτό είναι ξέρουν λιγότερο. Εδώ και καιρό όμως δεν έρχονται πολλά άτομα. Δεν έρχονται χιλιάδες που ερχόντουσαν. Παλαιότερα ερχόντουσαν και 2.000 και 3.000. Πλέον έρχονται 500, 600, 300. Είναι δύσκολα εδώ πέρα. Γιατί δεν το ρωτάς, εσύ ως οδηγός τι κάνεις? Εσύ ως οδηγός πες θα σου έμεινε τι κάνεις? Ποια είναι η δουλειά σου? Σήμερα είμαι βάρη για να πηγαίνω όσοι είναι άρρωστοι και χρειάζεται να πάνε σε νοσοκομεία, τους πηγαίνουμε στα νοσοκομεία. Άλλη μέρα παίρνω το προσωπικό, τους γιατρούς, τους καθαριστές, τους διανομείς. Άλλη μέρα πηγαίνουμε στο αεροδρόμιο κάποιους άλλους. Άλλη μέρα φέρνουμε ομάδες που κάνουν έρευνες, κοινωνιολόγους, ανθρωπολόγους, κοινωνικούς λειτουργούς που ζητούν τα προβλήματά τους. Αυτά, λίγο πολύ. Τι άλλο θέλεις να ρωτήσεις? Ένα δίπλα. Που έχει και το σωματάκι. Όλοι το έχουμε. Στάλει στο Εμίλιο. Πήραμε από Κύπρο. Είναι... Ναι, για να πέτεις πάνω. Όχι, για να είναι και πρόσφατα. Θα πάμε συνέντευξη. Πώς αισθάνεστε όταν είσαστε γύρω από αυτούς όλους τους ανθρώπους? Πώς? Αισθάνεστε όταν είστε γύρω από όλους αυτούς τους ανθρώπους? Δύσκολο ερώτηση. Ανάμεικτα συναισθήματα. Άλλες φορές νιώθω καλά, άλλες φορές προσπαθώ να τους βοηθήσω. Μερικές φορές με νευριάζουν κάποια πράγματα. Γιατί σε νευριάζουνε, πες του? Να δούμε, είπαμε και Γιατί σε νευριάζουν, τι γίνεται που και νευριάζει? Νευριάζω γιατί και αυτοί οι άνθρωποι είναι λίγο παρατημένοι εδώ πέρα. Γιατί δεν τον αφήνουν να κάνει τη δουλειά του, να περάσει που βαλάει τους γιατρούς και δεν τους σέβονται και δεν σέβουνε. Αλλά και αυτοί όμως οι άνθρωποι δεν έχουν έτσι βασικά ήδη πρώτης ανάγκης, θα κάνουν άλλες στο μπάνιο, θα γυρνούν τακτικά. Είναι λίγο δύσκολη η κατάσταση να καταλήγουν, να βάλει και με αυτό που ζει σε μια σκηνή. Εγώ καλοκαίρι πηγαίνουμε ένα μήνα και παθαίνουμε σώπα. Όσο πάνε δεν είναι πολύ δυνατό. Εντάξει, είναι και χειμώνα κιόλας. Πώς δυνατά ρε μπουφό να ακουστεί. Και είναι και χειμώνα κιόλας. Α, είναι και χειμώνας του. Αλλά είναι ακόμα πιο δύσκολο. Είναι όλοι άρρωστοι, έχει προβλήματα. Τις πρώτες μέρες θα φανταστεί ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Τον πρώτο καιρό που δουλέψαμε. Ήταν να συνηθίσει κάποια πράγματα. Ναι, έτσι. Δεν προσοχή με το αμάξι να πατήσει καλά παιδάκι. Γιατί αν το πατήσεις παρότι πήγαινε στη μέση του δρόμου και καθόταν ευθές εσύ και όχι αυτός. Και οι άνθρωποι που είναι και λίγο απογοητευμένοι, πολύ εύκολα νευριάζουν. Είναι μια φάση που δεν ξέρουν τι πρέπει να κάνουν. Είναι λίγο δύσκολο. Δεν ξέρεις τι είναι δύσκολο και δεν τους βοηθήσεις. Δεν μπορείς να πεις πάντα στη ψυχολογία του. Αυτή ήταν η συνέντευξη από τον κύριο Γιώργο. Από τον κύριο Γιώργο. Σας κάνατε.